Σοβαρά. Αυτό είναι σύντομα. Σίγουρα το αντέχεις. Άνετα. Νομίζω συνήθισα να φτιάχνω ρούχα πλέον. Ελπίζω να το εννοείς. Αναρωτιέμαι αν μπορώ να βοηθήσω κάπως. Ίσως να παίρναμε φωτό σε στούντιο. Σε στούντιο! Θυμίζει καζίνο. Σε παρακαλώ να με ενημερώσεις πρωτού κανονίσεις κάτι. Ζήτησα συγγνώμη για την προηγούμενη φορά. Τώρα τσέκαρε μία. Η Σούζουκα έκανε φωτογράφηση εκεί και έστειλε εικόνες. Wow! Είναι η πρόεδρος Νούνο! Πέτυχε την ενέργειά της. Φαίνεται τόσο αυθεντική. Πρακτικά φτιστή το icon. Ξεκάθαρα προσέχει τις λεπτομέρειες της λήψης της. Φάση θα είχε να νοικιάζαμε το μέρος, Ναι, ωραία θα ήταν. Θες ένα πριν τελειώσουν. Σίγουρα. Σε ευχαριστώ. Έλα πάρτο. Δεν μου φαίνεται καλή ιδέα, κοίτα Γκάουα. Δεν νιώθω. Πλακίτσα, μπρο. Δεν είναι δίκαιο! Σταμάτα να με πειράζεις έτσι! Καλό,